Και περίμενα αυτό το βίντεο να το δούμε με πολύ χαρά. Καλησπέρα σε όλα τα Hunting Girls και σήμερα θα δούμε ωραίες τεχνικές. Θα δούμε λίγο tapestry, θα δούμε λίγο διχρωμία, θα δούμε λίγο ανοίγματα σε αυτό το φοβερό ωραίο σχέδιο που μας έχει τρελάνει όλες. Το έχουμε δει και στο serial, στις Άγριες Μέλισσες, ξέρετε τώρα αυτά τα ωραία, τα καλά. Εμείς προτιμήσαμε να σας το κάνουμε στην τσάντα Charms. Εσείς όμως ακολουθώντας τα βήματα που θα δείτε, γιατί εδώ σήμερα δεν θα δούμε απλά πώς γίνεται αυτή η τσάντα και πώς θα γίνουν τα ανοίγματά της, θα μπορέσετε μετά από αυτό το βίντεο να κάνετε το σχέδιο που θα σας δείξω σε όποια τσάντα θέλετε. Θέλετε σε ένα frame, θέλετε σε πιο μεγάλη, θέλετε σε πιο μικρή. Όλα μπορείτε να τα κάνετε. Σήμερα όμως θα δούμε την τσάντα Charms και τα υλικά της με το νήμα κατενέλα. Να σας πω, είναι αυτή εδώ η τσαντούλα. Εμείς εδώ την έχουμε κάνει γκρι με μπορντό, μας άρεσε πάρα πολύ. Έχει τα ωραία του εδώ, τα πλαϊνά, το φουντάκι, είναι το γλωσσάκι κλείσιμο που λέμε. Λίγο ομορφιάς, λίγο για να το κλείνει, τα χεράκια αυτά τα ωραία που ράβονται και τον πάτο από κάτω 31x10. Το νήμα είναι το νήμα κατενέλα που πραγματικά ξέρετε ότι έχω μία λατρεία επάνω του. Ειδικά για τεχνικές, μοτσίλα, tapestry, για διχρωμίες, για όπως θέλετε ας το πούμε, το νήμα κατενέλα είναι το ιδανικό. Θα μας περισσέψει και νήμα και να σας πω την αλήθεια, στο δεύτερο χρώμα, γιατί οι μπομπίνες είναι 500 γραμμάρια, θα περισσέψει αρκετό. Αν δείτε στα kit στο e-shop, γι' αυτό το έχουμε συνδυάσει και είναι μαζί η τσάντα Charms σε διχρωμία, μαζί με ένα ζιπεράκι, κλείσιμο από πάνω, τα ξέρετε τα δερμάτινα, για να σας φτάσει το χρώμα. Και έτσι μπορείτε να κάνετε αυτό το ίδιο σχέδιο και με ένα μικρό τσαντάκι. Έτσι θα βρείτε το kit. Υπάρχουν όμως και άλλα kit. Γιατί τα ίδια ανοίγματα που θα δείτε σήμερα, τα ανοίγματα μόνο, μπορείτε να την κάνετε και με σκέτο άριχτο, όπως εδώ, που είναι μόνο με το νήμα το πον-πον και μόνο με την πλέξη άριχτο. Άρα, ναι μεν έχει άλλο πάτο, εδώ έχει τον 26x10, εδώ είναι με το 31x10 πάτο του Soval, αλλά ακολουθώντας τα ίδια ανοίγματα που θα δείτε σήμερα, δηλαδή τις πρώτες 3 σειρές, αυτά που λέμε πάντα όταν έχουμε δερμάτινο πάτο, όπως εδώ, εσείς θα προχωρήσετε αν θέλετε να κάνετε αυτήν την τσάντα μόνο με άριχτα μέχρι το ύψος που θέλετε. Και αν δείτε είναι λίγο πιο μαζεμένη, ακριβώς γιατί ο πάτος είναι πιο μικρός. Ας την αφήσουμε όμως αυτή τώρα στην άκρη. Ας πάμε στην τσαντάρα που θα μιλήσουμε σήμερα και είναι φανταστική και ωραία και να δούμε, λέω, τα υλικά της, να ξεκινήσουμε, να πλέξουμε ωραία πράγματα. Λοιπόν, για την τσάντα Charms με το σχέδιο θα χρειαστούμε τα χεράκια Charms, είναι με κάποια μπουκονάκια εδώ, ραφτά, ράβονται αυτά τα χεράκια. Είναι 2 κλεισίματα Charms γλωσσάκι που εμείς εδώ θα τα χρησιμοποιήσουμε στο πλάι της τσάντας. Αυτά μπορεί να τα χρησιμοποιήσετε αν θέλετε και μπροστά στην τσάντα, σαν γλωσσάκι. Τον πάτο 31x10 για να μας βγει το σχέδιο που θέλουμε. Μία μπομπίνα κατενέλα γκρι, μία μπομπίνα κατενέλα μπορντό. Θα χρειαστούμε λίγο καμβά, όπως καταλαβαίνετε, φόδρα. Αν δείτε στο πλάι της τσάντας έχουμε χρησιμοποιήσει τα ποδαράκια τσάντας για ομορφιά, όπως εδώ, το βελονάκι νούμερο 4 που θα το χρειαστούμε αρκετά και το νούμερο 3,5 που είναι για τον πάτο μας. Εντάξει, τα ραπτικά μας, τη μεζουρίτσα μας, τις καρφιτσούλες μας, τα μάρκερ μας, όλα αυτά. Πάμε όμως να το δούμε μαζί. Πάμε να δούμε μικρές ωραίες λεπτομέρειες για να κάνουμε αυτό το σχέδιο. Λοιπόν, πάτος 31x10 που θα ξεκινήσουμε τα ανοίγματα. Το νήμα κατενέλα το γκρι, γιατί έτσι είναι το σχέδιο, δεν θα σας το αλλάξω. Θα μπορούσα να το κάνω και ανάποδα. Το γκρι θα είναι η βάση όπως βλέπετε και το μπορντό θα είναι το λίγο. Μπορείτε και ανάποδα όμως. Ακούστε τώρα τι θα κάνουμε. Αυτή η τσάντα είναι με σχέδιο, με patterns όπως λέμε. Αυτό είναι καλό λοιπόν να το έχετε μπροστά σας. Εγώ σήμερα θα μπορέσω να σας δείξω πώς θα διαβάζετε το patterns και να μπορείτε να κάνετε την τσάντα ή το μέγεθος της τσάντας όπως θέλετε εσείς. Μαζί με τα kit, πάνω σε αυτή την τσάντα έχετε λοιπόν και το pattern. Καλό είναι λοιπόν να μάθουμε σιγά σιγά να διαβάζουμε pattern για να μπορούμε ακόμα και να φτιάχνουμε μόνος μας αν θέλουμε, και αυτό είναι ωραία ιδέα, ή
να τα βρίσκετε έτοιμα και να πείτε ότι θέλετε να βγάλετε ένα pattern, ένα σχέδιο δηλαδή. Εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτό το κομμάτι και όχι το ολόκληρο για να μην σας μπερδέψω. Ξεκινάμε λοιπόν το σχέδιό μας από εδώ, διαβάζετε λοιπόν από αριστερά, προχωράμε μέχρι εδώ και κάνουμε επανάληψη στην πρώτο μας κύκλο μετά τα ανοίγματα, το σχέδιό μας αυτό. Μόλις ολοκληρωθεί ο κύκλος, πάμε στην από πάνω σειρά, πάλι από αριστερά. Έτσι λοιπόν προχωράει. Ας πηγαίνουμε εμείς κυκλικά. Εσείς θα σκέφτεστε ότι η πρώτη σειρά εδώ επαναλαμβάνεται στον πρώτο κύκλο, η δεύτερη σειρά από αριστερά και έτσι προχωράμε τη δεύτερη σειρά σχεδίου. Και για να ξέρετε, στο χ εμείς εδώ έχουμε βάλει τον μπορντό, δηλαδή το λίγο, και στα κουτάκια τα κενά είναι το γκρι, που σημαίνει το πολύ στη συγκεκριμένη τσάντα. Εσείς μπορείτε να το αναμίξετε και να το κάνετε διαφορετικά. Θα αφήσω τώρα λίγο το σχέδιο στην άκρη, θα ξεκινήσουμε τα ωραία ανοίγματα που όπως πάντα σε ένα δερμάτινο πάτο είναι οι πρώτες 3-4 σειρές. Εδώ θα μιλήσουμε όχι μόνο με εκατοστά, θα μιλήσουμε και με θηλιές και με πόντους, γιατί έχει σημασία όταν έχουμε σχέδιο. Εδώ μετράμε πια, ξεχνάμε τα προηγούμενα που σας έχω πει, όπως και θα δείτε ένα διαφορετικό τρόπο που κάνουμε τα ανοίγματα. Με κλείσιμο, που δεν τα έχουμε ξαναδεί. Πάμε όμως να το ξεκινήσουμε, μην καθυστερούμε κιόλας. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε λοιπόν το βελονάκι μας νούμερο 3,5, εργονομικό της Hadley που θα κάνουμε την πρώτη σειρά, τα πρώτα θυλάκια. Μετά θα πάρουμε το νούμερο 4. Λοιπόν, πάμε να μην τρώμε χρόνο με αυτό, θα σας δείξω λίγο για να εξηγήσω τι λέω. Υπάρχουν πολλά βίντεο με αυτή τη σειρά. Ξεκινάω πάντα κάπου από τη μέση του πάτου όταν έχει να κάνει για ανοίγματα, όταν μιλάμε για ανοίγματα. Βάζουμε το νήμα μας εδώ, παίρνουμε το επόμενο, κάνουμε τη θηλίτσα μας, κάνουμε λοιπόν τα γαϊτανάκια μέσα από τις τρυπούλες, κυκλικά. Αυτή είναι και η πρώτη βάση για να ξεκινήσουμε τα ανοίγματα μετά μέσα από τα θυλάκια, τις δερμάτινες βάσεις. Εδώ προχωράμε, θα πάω κυκλικά γύρω γύρω. Εδώ. Και θα προχωρήσω έτσι μέχρι να φτάσω εδώ και να κάνω το ένωμά μου. Λοιπόν, και πάμε να το ολοκληρώσουμε. Σας πάω λίγο γρήγορα. Αυτό είναι το εύκολο κομμάτι όπως έχουμε πει. Θα κόψουμε το νήμα μας. Θα το βγάλουμε όπως πάντα. Θα το περάσω τώρα με το βελονάκι. Κάνουμε αυτό το ψευτοθυλάκι όπως το ονομάζω. Οι αρχάριες δείτε βίντεο που κάνω με τη βελόνα μπετονιά αυτό το ένομα. Λοιπόν, τα περνάω κάτω, βλέπετε, δεν φαίνεται τίποτα. Μπορεί να κάνει ένα κόμπο εδώ, μπορείτε απλά να είστε λίγο πιο νοικοκυρές από μένα σε άλλη περίπτωση και να το περάσετε και από εδώ. Άντε να σας το δείξω και αυτό, περάστε το αρκετά, στο πίσω μέρος του πάτου πάντα. Εγώ θα τα κόψω τώρα, δεν τα χρειαζόμαστε, θα καθαρίσω τον πάγκο μου και πάμε να δούμε τις πρώτες σειρές ανοιγμάτων. Εδώ θα πάρουμε το βελονάκι νούμερο 4 όπως έχουμε πει. Το νούμερο 3,5 είναι μόνο για τις τρυπούλες του πάτου. Το νήμα κατενέλα πλέκεται τέλεια με το νούμερο 4 εργονομικό της Hadley. Ομορφιά αυτό το πράσινο βελονάκι. Και μου πάει και με το κίτρινο που φοράω σήμερα. Μήπως το έκανα επίτηδες? Δεν ξέρω, μπορεί. Λοιπόν, καθαρίζω, πάμε. Θα ξεκινήσω από εδώ. Η πρώτη σειρά ανοιγμάτων ξεκινάει και είναι 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι της βάσης μας. Εδώ το πιάνω, πρώτο άριχτο στο πρώτο θυλάκι, δεύτερο. Σε κάθε θυλάκι βάσης λοιπόν βάζουμε 2 άριχτα. Αυτό είναι και άνοιγμα όπως αντιλαμβάνεστε, για να φτάσουμε να κάνουμε αυτή την ωραία τσαντούλα και το άνοιγμά της. Έχουμε ξαναπεί ότι η τσάντα σχεδιάζεται, η τσάντα με δερμάτινο πάτο σχεδιάζεται στις πρώτες 3 σειρές ανοιγμάτων. Δηλαδή, ανάλογα τα ανοίγματα που θα κάνουμε, θα είναι και η τσάντα που θα βγάλουμε. Θα είναι πιο οβάλ, θα είναι πιο τετραγωνισμένη, θα είναι πιο πουγγοειδές, εκεί φαίνεται. Λοιπόν, το προχωράω αυτό, τα ξέρετε, θα φτάσουμε μέχρι να ολοκληρώσουμε την κυκλική αυτή σειρά, γύρω-γύρω, με 2 άριχτα, μέχρι να φτάσουμε εδώ και να προχωρήσουμε στην επόμενη σειρά ανοιγμάτων.
πάμε να σας δείξω ένα κλείσιμο που θα ήθελα να το μάθετε και θα δείτε πόσο ομοιόμορφα φαίνεται στα κλεισίματα μια τσάντα ή ένα οποιοδήποτε άλλο πλεκτό. Έχω βγάλει το βελονάκι μου από εδώ που έπλεκα, πιάνω back loop εδώ πίσω το ένα θυλάκι από το καινούριο που θα έμπαινα, βάζω το θυλάκι που έχω αφήσει στον αέρα στο βελονάκι μου και κάνω κλείσιμο. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι όπως κάνουμε πάντα στα κλεισίματα και έτσι θα προχωρήσουμε κλείσιμο κάθε σειράς. Λοιπόν, έχω σηκώσει λοιπόν το γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζω να πάρω όλο το άριχτο, εδώ, όλο το άριχτο και να κάνω το πρώτο άριχτο της καινούριας σειράς. Λοιπόν, το πρώτο άνοιγμα για τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων γίνεται εδώ, στο δεύτερο θυλάκι. Εδώ λοιπόν θα μπω και θα κάνω 2 άριχτα. Βλέπετε, εδώ. 2 άριχτα. Είναι και το πρώτο άνοιγμα της δεύτερης σειράς ανοιγμάτων. 2 φορές λοιπόν, μετά το κλείσιμο που έκανα. Συνεχίζω με ένα άριχτο και τα επόμενα θα είναι στη γωνία μας, εδώ δηλαδή. Θα κάνω 2, 1, 2. 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Άρα εδώ ακόμα ένα άριχτο. Εδώ θα μπούμε στη γωνία 2 άριχτα να βάλουμε. Ένα άριχτο εδώ στο μεσαίο. Και 2 άριχτα στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. 1 και άλλο 1. Εδώ. Αυτά λοιπόν είναι τα ανοίγματα για όλη τη δεύτερη σειρά. Κλείσιμο όπως σας έδειξα. 1 άριχτο, 2 άριχτα εδώ στο στενό σημείο του πάτου και μετά σε κάθε γωνία 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο σε κάθε πλευρά του πάτου σε αυτή τη σειρά. Συνεχίζουμε δηλαδή με ένα άριχτο, κάνουμε πάλι στη γωνία 2 άριχτα, 1, 2, πάλι στο στενό σημείο 2 άριχτα και επανάληψη στις υπόλοιπες γωνίες. Προχωράω λίγο με άριχτα. Είναι η δεύτερη σειρά λοιπόν με ανοίγματα. Και αυτό θα το επαναλάβετε σε άλλη μία σειρά. Εδώ είναι η δεύτερη σειρά ανοιγμάτων και μετά έχουμε και την τρίτη σειρά που είναι επανάληψη της δεύτερης σειράς με ανοίγματα. Εύκολο είναι. Μέχρι εδώ είναι εύκολο. Αυτό που θέλουμε είναι να φτάσουμε 120 θυλάκια, μετρημένα τα θυλάκια, για να μπορέσουμε να βγει το σχέδιο. Εδώ μετράμε, κορίτσια. 120 θυλάκια που με τον πάτο 31 επί 10 και το νήμα κατενέλα χρειάζονται να γίνουν οι σειρές που σας είπα. Άρα έχουμε την πρώτη σειρά που είναι από 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι βάσης. Είναι η δεύτερη σειρά που ξεκίνησα τώρα με ανοίγματα που είναι 2 άριχτα στο στενό κομμάτι, στη γωνία 3, σε 3 θυλάκια 2, 1, 2 άριχτα. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο σε όλη τη σειρά όπως το είπα και κάνουμε επανάληψη σε ανοίγματα στην τρίτη πια σειρά με τα ίδια ανοίγματα της δεύτερης σειράς. Λοιπόν, κορίτσια μου, φτάσαμε να ολοκληρώσουμε και την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Αυτή που είναι επανάληψη της δεύτερης σειράς ανοιγμάτων. Προσέχτε το, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ, θα κάνουμε πάλι το γνωστό κλείσιμό μας. Έχουμε άλλο ένα, εδώ, να μπούμε. Θα κάνουμε πάλι, θα σας το δείξω άλλη μία φορά αναλυτικά, γιατί αυτό το κλείσιμο θα το κάνουμε σε κάθε σειρά μέχρι να φτάσουμε ψηλά την τσάντα μας. Λοιπόν, βγάζω το βελονάκι από το νήμα, παίρνω από το πρώτο θυλάκι που έχω εδώ το πίσω, το back loop, βάζω πάλι το θυλάκι στο νήμα μου, το κλείνω, βουβώ, έτσι για να κάνει λιγότερο σημαδάκι, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και το επόμενο στάδιο για να ξεκινήσουμε την πλέξη μας είναι να κάνουμε κυκλικά μία σειρά
από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και πάμε να κάνουμε το πρώτο άριχτο για αυτή τη σειρά που θα έχει μόνο άριχτα. Μην ξεχνάτε, μπαίνουμε το πρώτο άριχτο, το κάνουμε εκεί που κάναμε το βουβό, το back loop βουβό, εκεί που κλείσαμε δηλαδή. Πιάνουμε λοιπόν όλο μαζί τώρα το θυλάκι, όχι μόνο το back loop, όλο μαζί και κάνουμε το κλασικό άριχτο. Εδώ. Προχωράμε λοιπόν όλη τη σειρά με άριχτα και μετά θα πάμε να ξεκινήσουμε την πλέξη. Ετοιμάζουμε καλά λοιπόν και σχεδιάζουμε σωστά την τσάντα μας στον πάτο πρώτα. Αυτό είναι όλο το θέμα. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να σας έχουν βγει 120 θυλάκια για να μπορεί το σχέδιο να βγει σωστά, ισομερές, χωρίς προβλήματα από τη μία ή από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, ας κάνουμε μερικά άριχτα και θα σας δείξω πάλι περιγραφικά τα ανοίγματα για να είστε σίγουρες. Λοιπόν, ένα άριχτο κανονικά το πιάνουμε. Εγώ ήθελα να δείτε το κλείσιμο καλά, προσέχτε το γιατί αυτό θα το επαναλάβετε σε κάθε σειρά. Βλέπετε, έχει σχηματιστεί ήδη η τσάντα μας. Εδώ τώρα λοιπόν θα προχωρήσω για να ολοκληρώσω την κυκλική σειρά με μία σειρά άριχτα. Πάμε λίγο να τα δούμε ένα βηματάκι, ένα τσακ πιο πολύ για να μην μου κάνετε κάποιο μικρό λάθος που δεν θέλω. Πρώτη σειρά είναι τα αλυσιδάκια. Το επόμενο είναι 2 άριχτα σε κάθε αλυσιδάκι της δερμάτινης βάσης. Τελείωσε αυτό. Κλείνουμε πάντα με τον τρόπο που σας έδειξα, κάνουμε κλείσιμο εδώ. Η επόμενη σειρά, η δεύτερη με ανοίγματα, είναι 2 άριχτα εδώ στο στενό σημείο του πάτου. Συνεχίζουμε με άριχτα μέχρι τη γωνία, που σε κάθε γωνία κάνουμε 2 άριχτα στο ένα θυλάκι, 1 άριχτο στο επόμενο, 2 άριχτα στο επόμενο της γωνίας. Η γωνία έχει 3. Συνεχίζουμε με άριχτα και επαναλαμβάνουμε το ίδιο κυκλικά. Κάνουμε επανάληψη αυτής της δεύτερης σειράς ανοιγμάτων και στην τρίτη σειρά ανοιγμάτων ακριβώς το ίδιο. Ολοκληρώνουμε για να είναι ωραίο το πλεκτό μας με τη σειρά άριχτα που έχω ξεκινήσει εδώ και θα ολοκληρώσουμε για να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Για πάμε λοιπόν να τελειώσουμε τη σειρά με τα άριχτα, αυτή την τελευταία την τσαχπίνα και μετά ξεκινάμε το σχέδιό μας. Ένα άριχτο, εδώ είναι το τελευταίο μου. Λοιπόν, και πάμε να δούμε εδώ τι θα κάνουμε. Θα επαναλάβω τώρα εδώ το κλείσιμο που σας έδειξα πριν. Βγάζω λοιπόν το νήμα από το βελονάκι μου, πάω στο πίσω θυλάκι εδώ, στο πίσω γραμμούλα εδώ για να πάρω το back loop από το πρώτο θυλάκι. Βάζω το νήμα μου εδώ, τα κλείνω αυτά τα δύο, κάνω λοιπόν το βουβό μου και εδώ θα προσθέσουμε το καινούριο νήμα. Είναι όπως γίνεται περίπου και στην κάπεστρα. Θα αφήσω ένα κομμάτι για να μην σας μπερδέψει. Εδώ λοιπόν. Και εδώ ξεκινάμε. Σε αυτό το σημείο θα σας φέρω το σχέδιο. Θα το έχω μπροστά μου όπως θα το έχετε και εσείς στο σπίτι για να το βλέπετε. Θα κάνω και κάτι άλλο. Θα κόψω το νήμα αυτό για να μην σας μπερδεύει. Εσείς μην το κόψετε, γιατί θα παίζουμε από πίσω με 2 νήματα. Και δεν θέλω να μπερδευτείτε. Πάμε εδώ λοιπόν να δούμε λίγο τι θα κάνουμε. Πώς διαβάζουμε ένα σχεδιάγραμμα. Κορίτσια, πάμε. Εδώ λοιπόν είναι το σημείο που θα ξεκινήσουμε. Αυτό εδώ λοιπόν έχω βάλει ήδη το μπορντό νήμα. Είπαμε τα χ είναι τα μπορντό μας. Έχω 120 θυλάκια όπως έχουμε πει. Θα ξεκινήσω και θα κάνω 3 άριχτα back loop με το μπορντό. Τα επόμενα είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 άριχτα back loop με το γκρι. Επαναλαμβάνω μέχρι εδώ και συνεχίζω τη σειρά μου κανονικά εδώ μέχρι να ολοκληρωθεί. Όταν ολοκληρωθεί πάμε στην από πάνω σειρά που τη διαβάζουμε πάλι από αριστερά. Εντάξει, ελάτε να το δούμε βήμα-βήμα, θα δείτε ότι είναι πολύ εύκολο. Θέλω λίγο απλά να κοιτάτε τα χέρια μου, εγώ θα το αφήσω εδώ. Λοιπόν, και πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα συνεχίσουμε. Το πρώτο μας άριχτο με μπορντό
θα γίνει μέσα στο ίδιο το θυλάκι που κάναμε το βουβό. Back loop. Πιάνουμε λοιπόν αυτό και κάνουμε το πρώτο άρρηκτο. Στερεώνουμε. Εγώ σας έχω κόψει το νήμα όπως σας είπα, εσείς θα το έχετε λίγο πιο μακρύ. Εδώ λοιπόν το σχέδιό μας λέει ότι πρέπει να κάνουμε 3 άρρηκτα με τον μπορντό. Έχουμε κάνει το πρώτο και πάω να κάνω το δεύτερο back loop. Πάντα. Μπαίνουμε λοιπόν στο πίσω. Αυτό τραβάω μαζί μου το γκρι, κοίτα πώς το κάνω. Το τραβάω να έρχεται μαζί μου, αλλά δεν το πλέκω. Εδώ. Για να μην τραβάει, θα σας το εξηγήσω και πιο κάτω. Λοιπόν, εδώ αυτή τη στιγμή πρέπει να κάνουμε το τρίτο, γιατί μετά πιάνουμε το γκρι. Άρα μπαίνουμε, πιάνουμε εδώ, έχουμε 2 θυλάκια σε μπορντό, αφήνουμε τον μπορντό και πιάνουμε το γκρι για να το κλείσουμε. Εδώ. Και έτσι γίνεται και η αλλαγή. Έχουμε κάνει λοιπόν στο σχεδιάγραμμά μας το πρώτα 3 μπορντό και τώρα θα συνεχίσω να κάνω τα 7 γκρι άρρηκτα back loop. Ταυτόχρονα θα κρατάω μαζί μου και τον μπορντό από μέσα, όπως είναι και στην τεχνική tapestry για όποιον ξέρει. Μπαίνω εδώ λοιπόν. Το πάω όσο πιο αργά μπορώ για σας. Εδώ. Επόμενο. Ταυτόχρονα πιάνω το μπορντό τώρα και το κρύβω μέσα στην πλέξη για να τραβηχτεί και να έρθει μαζί μου όταν θα το χρειαστώ. 2. 3. 4. 5. 6. Τα μετράτε κιόλας. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Εδώ λοιπόν στο 7ο θα είναι η σειρά που θα κάνω και την αλλαγή του χρώματος. Πάμε να το δούμε άλλη μία. Παίρνω νήμα με τον γκρι που έπλεκα και εδώ θα μπει το μπορντό. Ορίστε. Και έτσι θα κάνω και την αλλαγή μου. Τι λέει το σχέδιό μου τώρα εδώ? Ότι θέλω 5 μπορντό back loop άρρηκτα. Προχωράω λοιπόν να κάνω τα 5 back loop με το μπορντό. Μπαίνω. Πιάνω το μπορντό μου, ταυτόχρονα κρατάω μέσα το γκρι για να προχωρήσει μαζί μου. 1. Βλέπετε. Θα το βρείτε το κόλπο, μην στεναχωριέστε. Το γκρι το κρατάω κάτω, ανάμεσα. Θα σας πω και μετά και το λόγο που το κάνουμε. 1, 2. 3. 4. Και εφόσον πρέπει να κάνουμε 5, εδώ κάνω αλλαγή πάλι στο νήμα. Λοιπόν, στο 5ο. Μπαίνω εδώ στο 5ο. Παίρνω νήμα, μπορντό και κλείνω το άρρηχτό μου με το γκρι για να ξεκινήσω το γκρι. Εκεί. Η αρχή θα είναι λίγο που θα σας παιδέψει, μετά είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, τι λέει το σχέδιό μου? 7 λοιπόν back loop άρρηκτα με γκρι. Πάμε. Πάλι το μπορντό θα το κρύβω μέσα, το ανάποδο δηλαδή τώρα. Εκεί. 1. 2. 3. Προσέχετε τα χέρια μου και πώς πιάνω το δεύτερο νήμα από μέσα. 1, 2, 3, 4. 5. 6. Και στο 7ο κάνω και την αλλαγή του χρώματος, γιατί θα πρέπει να πάμε πάλι στο μπορντό. Έχω 2 θυλάκια με το γκρι. Πιάνω το μπορντό νήμα μου που με ακολουθεί, γιατί εγώ το έχω βάλει από κάτω να με ακολουθεί. Ξεκινάω λοιπόν. Και τι λέει το σχέδιό μου τώρα? Έχουμε φτάσει εδώ, κορίτσια. Που σημαίνει
Επαναλαμβάνω εδώ τα 2 και προχωράω πάλι από την αρχή, δηλαδή θα κάνω 2 και 3, 5. Αυτό είναι και κυκλικά θα ξανακάνω την επανάληψη. Πάμε να το δούμε. Μπαίνω εδώ back loop, κρατάω τον γκρι μέσα πάλι να με ακολουθήσει στο φλεχτό μου. 1, 2, έκανα αυτά τα 2 και επαναλαμβάνω πάλι από τη σειρά. Έτσι διαβάζουμε κιόλας. Άρα θέλω να κάνω άλλα 3, 5 σύνολο. 1, έκανα λοιπόν και τα 3, άρα έχω κάνει τα 2 και τα 5 και τα 3, συγγνώμη, 2 και 3, 5, είδατε με την αριθμητική, καμιά φορά μπερδευόμαστε. Είναι λοιπόν 2 και 3, 5, είναι τα 5. Άρα, από εδώ και πέρα λοιπόν, αν το προχωρήσουμε με αυτόν τον τρόπο, επανάληψη την πρώτη σειρά, με τα 120 θυλάκια θα σας βγει ακριβώς το σχέδιο που σας δείχνω εδώ. Μας. Ακόμα. Λοιπόν, άρα έχουμε, κορίτσια μου, καθίστε να το ξαναπούμε άλλη μία φορά και θα συνεχίσουμε σε επόμενες σειρές μας. Λοιπόν, με το σχεδιάγραμμα μπροστά που σας δίνει η Hadibrand και με το βιντεάκι η πλέξη θα βγει εύκολα. Έχουμε 120 θυλάκια για να βγει το συγκεκριμένο σχέδιο εδώ. Τι κάνουμε? Ξεκινάμε από εδώ με τα 3, κάνουμε μετά τα 7 back loop άρεχτα με το γκρι, έχουμε τα 5 στη σειρά σε μπορντό, πάλι 7 με το γκρι νήμα, τις αλλαγές όπως τις έδειξα, μόλις τελειώνει το χαρτί μας επαναλαμβάνουμε από την αρχή από αριστερά μέχρι να ολοκληρωθεί ο κύκλος. Και πάμε να δούμε τώρα σε λίγο τη δεύτερη σειρά πώς θα γίνει. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με το γκρι μας. Να ολοκληρώσουμε τα 7 back loop άρρηκτα. 1, 2, 3, 4, 5. Έκτο. Και εδώ θα κάνουμε την αλλαγή για στο 7ο όπως ξέρουμε. Λοιπόν, μπαίνω πίσω back loop, παίρνω πάλι το γκρι μου νήμα εδώ στο θυλάκι μου, αλλάζω νήμα τώρα, πιάνω το μπορντό, κλείνω λοιπόν έτσι το άρρηχτό μου για να προχωρήσω. Λοιπόν, κορίτσια, από ό,τι βλέπετε έχω φτάσει στο τέλος της πρώτης σειράς, που σημαίνει εδώ έχω στο τέλος 2 μπορντό άρρηκτα back loop να κάνω και έχω και εδώ 2
θηλάκια τα τελευταία. Ακριβώς γιατί είναι 120 τα θηλάκια και μας βγήκε ακριβώς το σχέδιό μας. Θέλω να σας δείξω και κάτι άλλο εδώ. Δείτε λίγο μια ομορφιά. Γιατί πιάνω το νήμα ταυτόχρονα, δεν έχω από πίσω πολλά να φαίνονται, βλέπετε. Δείχνει πάρα πολύ ωραίο, κρύβεται μέσα το δεύτερο νήμα. Γι' αυτό θέλω να το πιάνετε μαζί. Λοιπόν, πάμε όμως να κάνουμε. Έχουμε τα δύο θηλάκια λοιπόν, όπως λέει το σχέδιό μας, να κάνουμε σε μπορντό. Αφήνουμε μέσα το γκρι πάλι και το πιάνουμε. Εδώ. Εδώ δεν κλείνουμε, προχωράμε πάλι το μπορντό, δεν αλλάζουμε χρώμα γιατί πρέπει να ενωθεί. Εδώ. Τι θέλω τώρα. Πριν κάνω το κλείσιμό μου, να δούμε πώς ξεκινάει η επόμενη σειρά. Αυτό θα κοιτάτε κάθε φορά. Κοιτάμε από αριστερά τη δεύτερη σειρά μας. Τι λέει λοιπόν? Ότι έχουμε να κάνουμε δύο μπορντό. Και από κάτω, όπως βλέπετε, έχει πάλι μπορντό, το χ. Άρα εδώ, στα δύο, στην κάτω σειρά θα γίνουν από πάνω δύο μπορντό ακόμα. Άρα δεν έχω αλλαγή χρώματος. Αυτό θέλω να κοιτάξετε καλά. Κάνω πάλι την αλλαγή το βουβό, όπως ξέρετε. Τραβάω το θηλάκι μου. Μπαίνω εδώ. Πιάνω. Κάνω το βουβό μου. Το τραβάω λίγο. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Και το πρώτο μου άριχτο σε κάθε σειρά ξεκινάει εκεί που έκανα το βουβό. Μην το ξεχνάτε στο κλείσιμο. Πάντα back loop. Άρα θα μπω εδώ. Εκεί που έκανα και το βουβό, θα κάνω το ένα από τα δύο άριχτα που λέει το σχέδιό μου. Εδώ. Και στο επόμενο έχω αλλαγή χρώματος γιατί είναι στο τελευταίο μπορντό. Πάντα στο τελευταίο του χρώματος αλλάζουμε και το νήμα. Παίρνω πάλι το ίδιο χρώμα για να σηκώσω τα δύο θηλάκια. Και εδώ θα πάρω το γκρι και θα κάνω το άριχτο, θα το κλείσω με το γκρι για να μπορώ να προχωρήσω. Τι λέει το σχέδιό μου μετά στη δεύτερη σειρά? 7, πάλι γκρι, back loop. Πάμε να τα κάνουμε. Πάντα κρύβουμε το προηγούμενο νήμα, το μπορντό μέσα και κάνουμε 7. 1, 2, 3, 4, θα το γυρίσω λίγο έτσι για να με βολεύει. Να ανοίξω και λίγο τα νήματά μου, κορίτσια. Εδώ παίζουμε πολύ με τα νήματα, είδατε τι γίνεται. Χαμός, το ένα πάνω, το άλλο κάτω, αλλά με υπομονή θα βγει. Έχω κάνει 1, 2, 3, 4. Πάω στο πέμπτο, πάντα κρατάω το μπορντό από μέσα και το πλέκω κατά κάποιο τρόπο εσωτερικά στην πλέξη μου, όπως γίνεται στις tapestry, στην τεχνική tapestry. 1, 2, 3, 4, 5. Κάνω το έκτο μου. Και στο έβδομο είναι η αλλαγή που πρέπει να γίνει σωστά. Που σημαίνει, τι κάνω πάλι, πάμε να το δούμε άλλη μία. Μπαίνω στο θηλάκι μου, παίρνω πάλι το ίδιο χρώμα νήμα, το γκρι μου. Έχω δύο γκρι στο βελονάκι μου, θηλάκια, παίρνω το μπορντό και κλείνω αυτό το άριχτο με μπορντό. Στο έβδομο, στο τελευταίο. Τι λέει μετά το σχέδιό μου, εδώ, στη δεύτερη σειρά, ότι έχω ένα μόνο μπορντό άριχτο back loop. Μόνο ένα. Άρα, πάω εδώ. Εδώ τώρα θα πρέπει να κάνουμε απευθείας την αλλαγή. Γιατί είναι μοναδικό, ένα μόνο του. Παίρνω νήμα. Τα κρατάω στο βελονάκι μου. Παίρνω στο γκρι. Τα κλείνω ωραία ωραία. Εκεί. Και τι λέει το επόμενο πάλι? Ότι έχω ένα γκρι πάλι. Πάλι το ίδιο αλλά ανάποδα. Το ακολουθείτε το σχέδιο απλά. Λοιπόν, παίρνω, έχω γκρι, αλλά γιατί θα γίνει η αλλαγή αμέσως, θα κλείσω το άριχτο του γκρι με μπορντό. Εδώ. Ακολουθώ το σχέδιο. Έκανα λοιπόν εδώ το ένα κενό κουτάκι που είναι το γκρι και τώρα έχω συνεχόμενα 3 μπορντό άριχτα back loop.
Έχω αλλάξει το νήμα μου και προχωράω να κάνω τα 3 άριχτα με το μπορντό. Ένα. Δύο. Εδώ στο τρίτο λοιπόν, γιατί είναι το τελευταίο, αυτό θα κοιτάτε πάντα. Θα κλείσω το άριχτο με το καινούριο χρώμα που θα δουλέψω. Εδώ. Θέλω να διαβάζετε, το βλέπετε και εγώ πηγαίνω με βάση σχεδίου, δεν κοιτάω τι γίνεται, αυτό θα κοιτάτε κι εσείς. Τι έχω μετά τα 3 μπορντό? Έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 γκρι. Έχω αλλάξει το νήμα μου σε γκρι και προχωράω σε 7 άριχτα back loop. Να το βάλουμε μέσα το μπορντό, μην τα αφήνουμε. Εδώ. 1. 3, 4, 5, 6, πρέπει να κάνω 7, άρα έχω φτάσει στο τελευταίο, το 7ο, που πρέπει να κάνω και την αλλαγή του χρώματος. Που σημαίνει, παίρνω στο βελονάκι μου το γκρι, κλείνω όμως με το επόμενο χρώμα που θα πλέξω, με μπορντό. Εδώ. Τι λέει παρακάτω το σχέδιό μου πάλι? Ένα μπορντό. Άρα, γιατί είναι ένα μπορντό εδώ το χ, πάλι θα κάνω και αλλαγή χρώματος. Ελάτε να το δούμε και αυτό. Παίρνω το μπορντό. Παίρνω πάλι στο βελονάκι μου το μπορντό. Συγγνώμη. Εδώ 2 θυλάκια, και γιατί θα γίνει αλλαγή χρώματος αμέσως, θα κλείσω αυτό το άριχτο με γκρι. Ωραία. Συνεχίζω πάλι όπως λέει το σχέδιό μου με ένα γκρι. Ακούγεται δύσκολο, θα δείτε, δεν είναι τόσο πολύ. Λοιπόν, γιατί θα γίνει αμέσως αλλαγή, έχω 2 θυλάκια γκρι στο βελονάκι μου, πιάνω να κλείσω αυτό το άριχτο με το μπορντό που θα είναι το επόμενο που θα πλέξω. Τι λέει τώρα το σχέδιό μου για να μου βγει σωστά? Λέει άλλο ένα μπορντό, και γιατί είναι επανάληψη, αν δείτε στην αρχή της πλέξης έχω άλλα 2, που σημαίνει είναι συνεχόμενα 3 μπορντό. Το καταλαβαίνουμε? Θα χρειαστείτε το σχέδιο που θα σας δώσουμε εμείς από το e-shop με το kit αγοράς που θα κάνετε και θα δείτε πόσο πιο εύκολο θα είναι. Το pattern πρέπει να διαβάζετε. Το βίντεο εδώ που κάνουμε θα σας βοηθήσει πάρα πολύ ώστε να μπορέσετε να καταλάβετε πώς κάνουμε τις αλλαγές χρωμάτων, πώς γίνονται τα ανοίγματα, αλλά εσείς θα μου διαβάζετε το σχέδιο. Όπως και κάθε pattern έτσι γίνεται. Πρέπει να διαβάσουμε και λίγο. Ας το μάθουμε και αυτό. Λοιπόν, πάμε όμως εκεί που είχα μείνει. Εδώ λοιπόν τελειώνει η σειρά όπως την έχω. Είναι ένα μπορντό, αλλά γιατί πρέπει να συνεχίσω να κλείσω τη σειρά μου, ξεκινάει ξανά με 2. Σύνολο λοιπόν 3. 1 εδώ και 2 εδώ, 3. Πάμε λοιπόν να κάνω 3 άριχτα μπορντό back loop. Όπως είναι στη σειρά, εδώ. Μόνο διαβάζω αν το δείτε. Εφόσον είναι έτοιμο το σχέδιο, που μπορεί να το έχετε βγάλει εσείς, μπορεί να το βρήκατε έτοιμο, οτιδήποτε, θα ακολουθείτε το σχέδιο. 3. Στο τρίτο φυσικά θα κάνουμε την αλλαγή του χρώματος όπως έχουμε μάθει. Λοιπόν, εδώ το γκρι μας. Τι λέει πάλι το σχεδιάκι μας που έχουμε φτάσει πάλι την επανάληψη τη δεύτερη? 7 γκρι. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και στο 7ο θα κάνω την αλλαγή του χρώματος γιατί πρέπει να τελειώσω τα γκρι, όπως μου λέει το σχέδιό μου. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε άλλη μία. Μπαίνω εδώ, τα 2 θυλάκια θα είναι γκρι, κλείνω το τελευταίο άριχτο το 7ο με μπορντό για να γίνει η αλλαγή μου.
Βλέπετε πόσο εύκολο γίνεται. Το πάνε να ακολουθήσετε το σχέδιο. Και εγώ να σας την πλέξω όλη, χωρίς το σχέδιο δεν βγαίνει η πλέξη. Λοιπόν, τι λέει μετά? Είμαι εδώ στα 7. Πρέπει να κάνω ένα μπορντό. Το βλέπετε, επαναλαμβάνω αυτά που κάναμε από την αρχή. Είμαι εδώ τώρα λοιπόν. Θα σας το κάνω και αυτό να το δείτε, που όταν έχουμε ένα γίνεται απευθείας και η αλλαγή του χρώματος, που σημαίνει πιάνω πάλι τον μπορντό. Έχω 2 θυλάκια στο βελονάκι μου μπορντό και γιατί θα πρέπει να κάνω να πλέξω γκρι από εδώ και πέρα, κλείνω με γκρι για να το ετοιμάσω. Το επόμενο εδώ λέει γκρι. Πάμε να το δούμε. Μπαίνω εδώ και γιατί έχει αλλαγή απευθείας, 2 θυλάκια γκρι και κλείνω με μπορντό για να συνεχιστεί το σχέδιό μου. Θέλει λίγο μελέτη. Τι λέει επόμενα? 3 μπορντό. Ελάτε να τα κάνουμε κι αυτά. Καλύπτω πάντα εσωτερικά το νήμα το δεύτερο, ώστε να μην έχω πολλά κορδονάκια πίσω, στο πίσω μέρος του πλεχτού μου. Λοιπόν, έχω κάνει 2 με μπορντό. Θα κάνω το τρίτο τώρα που είναι και το τελευταίο μπορντό και γίνεται και η αλλαγή του χρώματος. 2 θυλάκια μπορντό στο βελονάκι μου. Κλείνω αυτό το άριχτο με γκρι για να προχωρήσω στο γκρι. Και εδώ ξεκινάει, ούτως ή άλλως έχω ξεκινήσει ήδη την επανάληψη του σχεδίου. Εδώ θα συνεχίσω λοιπόν τώρα με τα 7 γκρι, με το 1 μπορντό, το 1 γκρι, πάλι ένα μπορντό και πάλι από την αρχή μέχρι να μπορέσω να ολοκληρώσω τον κύκλο μου και σε αυτή τη σειρά. Θα πάμε λίγο να δούμε και την από πάνω σειρά έτσι για να τη δείτε και από εκεί και πέρα νομίζω ότι μόνο σας μπορείτε να τα καταφέρετε και μια χαρά. Τα κολπάκια είναι αυτά που σας έδειξα τα πιο πολλά. Θέλω αυτό που κρατάμε από μέσα το νήμα μας, το κλείσιμο που κάνουμε εδώ για να μην έχει η τσάντα πολλά ενώματα, να μην φαίνονται και μην ξεχνάτε ότι κάνουμε τα κλεισίματα και από την αρχή στα ανοίγματα ακόμα και μετά ακολουθείτε το σχέδιο. Εδώ είναι μια τεχνική tapestry μαζί με βελονάκι με back loop που αν την ακολουθήσετε βήμα-βήμα αυτό το σχέδιο μπορεί να βγει όσο ψηλό θέλετε ή αν θέλετε εσείς με την εμπειρία σας σιγά-σιγά, αν εδώ πέρα θέλει 120 θηλιές, εσείς μπορείτε να καταφέρετε να βγάλετε και μικρότερο κομμάτι. Υπολογίστε το εσείς για να σας βγει. Το καταλαβαίνετε, είναι περίπου τα 12 θυλάκια χρειάζεστε. Στα 12 θυλάκια λοιπόν, αν χρειαστείτε να κάνετε και frame, ένα μεταλλικό ή δεν θέλετε να κάνετε την ίδια τσάντα, εσείς θα υπολογίσετε πώς θα σας βγει ο κύκλος σας δια 12 για να μπορεί να σας βγει το σχέδιο ακριβώς και κάθε φορά που φτάνετε στο τέλος του κύκλου να είναι το σχέδιο τέλειο. Ναι! Πάμε να την ολοκληρώσω εγώ αυτή τη σειρά και θα σας δείξω και λίγο την από πάνω. Λοιπόν, κορίτσια μου, έχουμε φτάσει να ολοκληρώσουμε σχεδόν και τη δεύτερη σειρά από το σχέδιο. Μην μπερδευτείτε, σε αυτή την τσάντα χωρίζουμε τα ανοίγματα και μετά ξεκινάμε το σχέδιο. Άρα, είμαστε τώρα στη δεύτερη σειρά του σχεδίου. Εγώ εδώ έχω ξεκινήσει τα γκρι, τα κενά, τα κουτάκια, τα λέω άλλη μια φορά, τα 7 που έχει εδώ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Εγώ έχω κάνει εδώ αυτή τη στιγμή 1, 2, 3, 4, 5. Πάω να κάνω το έκτο. Πάλι κρατάω μέσα το νήμα μου το δεύτερο, το μπορντό, για να μην έχω σημαδάκια πίσω και να μην τραβάει και το νήμα όταν θα το χρειαστώ να το χρησιμοποιήσω το μπορντό. Ωραία. Θα κάνω το 7ο μου που εδώ θα γίνει και η αλλαγή του χρώματος, δηλαδή θα έχω 2 θυλάκια γκρι στο 7ο άριχτο, αλλά θα το κλείσω με το μπορντό που θα χρησιμοποιήσω τώρα για να συνεχίσω το σχέδιό μου. Τι λέει το σχέδιό μου, το θυμάται καμιά? Για να δω. Λοιπόν, έχουμε μετά να κάνουμε ένα μπορντό. Πάμε να το κάνουμε το ένα μπορντό, που σημαίνει γιατί είναι ένα το μπορντό θα πρέπει να κάνω απευθείας και αλλαγή χρώματος. Άμα το σκεφτείτε, είναι εύκολο. Λοιπόν, πάμε να βάλω πάλι μέσα το γκρι έτσι για να το κρατήσω. Έχω 2 θυλάκια μπορντό για να κάνω αυτό το άριχτο. Θα κάνω αλλαγή χρώματος κλείνοντας το άριχτο με το γκρι χρώμα. Εδώ. Το σχέδιό μου μετά λέει ένα γκρι. Άρα θα πάω να κάνω πάλι ένα γκρι και πάλι αλλαγή χρώματος. Λοιπόν, έχω 2 θυλάκια γκρι, κλείνω με μπορντό για να ολοκληρωθεί και το μπορντό και μετά εδώ αν δείτε λέει ένα μπορντό που μαζί με τα 2 που έχω ξεκινήσει θα γίνουν 3.
Έλα, εύκολο είναι, εύκολο. Μην το λέμε δύσκολο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν πάλι αυτό, κλείνω με. Εδώ θα κλείσω με μπορντό γιατί πρέπει να συνεχιστεί, δεν έχουμε αλλαγή χρώματος, συνεχίζεται με τα δύο πρώτα μπορντό που έχω. Βλέπετε, 1, 2, 3, 1, 2, 3 από την αρχή μου. Κάνουμε το κλείσιμο με το γνωστό τρόπο, θα το δούμε άλλη μια φορά. Βγάζω το βελονάκι μου, πάω στο πρώτο θυλάκι που έχω μπροστά εδώ, παίρνω το πίσω το νεύρο, back loop, βάζω ξανά το θυλάκι στο βελονάκι μου, κάνω το βουβό μου, τραβάω λίγο και γιατί τώρα η σειρά η από πάνω ξεκινάει πάλι με μπορντό, βλέπετε η τρίτη σειρά πια, εδώ αυτή είναι η τρίτη σειρά, έχει ένα μπορντό για να ξεκινήσω, το γαϊτανάκι στον αέρα θα γίνει με μπορντό. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Λοιπόν, ακούστε με τι λέω. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένας λόγος εγώ να σας πλέξω άλλο κομμάτι σε αυτό. Όλο το θέμα είναι να έχετε μπροστά σας το pattern και να ακολουθήσετε αυτή την ωραία λογική που σας έδειξα και να πηγαίνετε βήμα-βήμα στο σχέδιό μας. Θα βρείτε όλα τα kit των υλικών σαν τσάντα charms δίχρωμη με κατενέλα. Μπορεί να δοκιμάσετε και με άλλο νήμα, απλά το σχέδιο θα βγει πιο μεγάλο. Αλλά για να κλείσω την παρένθεση, γιατί ξεχνιέμαι και θέλω να σας τα πω όλα μαζί, είναι ότι εσείς μέσα στα kit θα μας το ζητήσετε και θα σας δώσουμε το σχέδιο της charms το δίχρωμο. Θα το ακολουθήσετε, θα το έχετε pattern, μπορείτε να μας το ζητήσετε και εδώ στο YouTube από κάτω σε comment αν θέλετε. Λοιπόν, εσείς το πολύ λοιπόν αν αλλάξετε νήμα, αυτό που θα γίνει είναι ότι θα βγει πιο μεγάλο το σχέδιο. Θα το αφήσω λοιπόν τώρα αυτό στην άκρη, θέλω να το πετύχετε. Εμείς να σας πούμε ότι τη συγκεκριμένη τσάντα την έχουμε φτάσει μέχρι 26 εκατοστά, έχουμε κάνει και μία μεγαλύτερη, έχει φτάσει και 28 εκατοστά. Ένα άλλο κομμάτι που θέλω να σας πω είναι ότι η πλέξη είναι η πρώτη σειρά, η δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη και έκτη. Μέχρι εδώ, 6 σειρές. Από εκεί και πάνω, αν το παρατηρήσετε το σχέδιο, επαναλαμβάνεται. Άρα, προσοχή στο pattern που θα σας δώσουμε στις πρώτες 6 σειρές σχεδίου. Μόλις τις ολοκληρώσετε, μπορείτε απλά να πάτε να ξεκινήσετε από κάτω, αλλά εμείς σας το δώσαμε όλο. Που σημαίνει, ανά 6 σειρές επαναλαμβάνετε το ίδιο κομμάτι. Για να μας βγει αυτό εδώ το pattern μπορείτε να φτάσετε όσα εκατοστά θέλετε εσείς. Δεν παίζει ρόλο, εσείς θα επαναλαμβάνετε τις 6 αυτές σειρές που σας έδειξα και με τον τρόπο που σας έδειξα. Λοιπόν, θα το βάλω τώρα στην άκρη και το σχεδιάκι μου και τον πάτο που σας έχω ξεκινήσει και θα πάρω στα χέρια μου αυτή την ομορφιά για να δούμε τα υπόλοιπα κομμάτια της, τα δερμάτινά της, την ομορφιά της, όλα αυτά τα ωραία. Λοιπόν, η charm λοιπόν, σε γκρι και μπορντό, που θα χαρώ πολύ να τη δω και από εσάς έτοιμη και ωραία. Να σας ενημερώσω λοιπόν, τα χεράκια αυτά είναι πολύ εύκολο να ραφτούν. Τα ράβουμε λοιπόν πριν βάλουμε ακόμα ούτε τον καμβά, ούτε τη φόδρα μας. Θα δείτε και το βιντεάκι με τις φόδρες και τα σκληρυντικά και όλα αυτά. Είναι ο τρόπος καλαθάκι που θα τα βάλετε. Τον καμβά και τη φόδρα δηλαδή. Εδώ λοιπόν όπως βλέπετε αυτά ράβονται με το ίδιο το νήμα που πλέξαμε. Απλά και όμορφα, έχουν τρυπούλες επάνω, το βάζετε στη βελόνα μπετονιά και το ράβετε. Με τον ίδιο τρόπο αυτά εδώ έχουν τρυπούλες. Εμάς εδώ μας αρέσει και έχουμε βάλει τα ποδαράκια της τσάντας. Μπορείτε και να το ράψετε, αλλά σας προτείνω να βάλετε τα ποδαράκια της τσάντας στην τρυπούλα που έχουνε. Ας πιάσω και ένα από εδώ, βλέπετε. Να μπει εδώ μέσα, θα το βάλετε μέσα το πλεχτό, στο ίδιο σημείο πριν βάλετε τον καμβά, θα το ανοίξετε, θα βάλετε την ωραία την ασφάλεια στρογγυλή παραλληλόγραμμη, δεν έχει κανένα σημασία, που θα είναι μέσα από το πλεχτό μας. Ή θα το ράψετε. Εμένα μου αρέσει αυτό γιατί δείχνει διαφορετικό. Αυτό ανοίγει εντωμεταξύ κιόλας και μπορεί η τσάντα να γίνει πιο μεγάλη. Δείτε το λίγο εδώ. Μπορεί να ανοίξετε, την έχετε έτσι αν θέλετε. Αλλά μου αρέσει αυτό το τσακ που τις κάναμε. Έχει μια μαγεία ρε παιδί μου, είναι διαφορετικό. Αυτά είναι τα εύκολα κομμάτια.
Εσωτερικά λοιπόν θα κάνετε τον καμβάτο σκληρητικό, όπως έχουμε πει, το καλαθάκι. Το ίδιο και για τη φόδρα. Αυτά όμως θα σας φανούν πολύ πιο εύκολα, γιατί θα νιώθετε πολύ ευτυχισμένες όταν την τελειώσετε. Δεν θα το πιστεύετε ότι αυτή την τσάντα την έχετε κάνει εσείς. Προσέχτε μου μόνο στην αρχή σας παρακαλώ, για να μην ξυλώνετε, να μετράτε τους πόντους σας. Αυτή ήταν η τσάντα Charms, η δίχρωμη, αυτή η ομορφιά. Και ελπίζω να σας άρεσε πολύ όπως μου αρέσει και εμένα. Είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handybrand, ήταν η τσάντα Charms. Θα βρείτε όλα τα υλικά της στα link από κάτω για να μπορέσετε να κάνετε και εσείς αυτή την ομορφιά. Και κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε και το κουδουνάκι εκεί το ωραίο για να σας έρχονται ενημερώσεις. Πολλά φιλιά κορίτσια μου, καλή συνέχεια, στο επόμενο βίντεο ξανά μαζί. Γεια σας!